χωρίς φρένο. Και έχει μια πέτρα εκεί, σαμάζει την πέτρα, λίγο κινητοποιείς το και ξανά σιγά. Και να του δείξει το δρόμο. Έχουμε να χαβάσει όλους κάνει. Έχουμε και ένα video game που λέγεται Motormax. Έχει και πλοκή προς πίσω. Εδώ έτσι είναι. Δημήτρη, είσαι μπροστά, κοράτο. Πάμε, Ανδρέα, και έχει κάτι πέταλα, δυσκολούτσικα λίγο. Ναι. Εντάξει. Ανδρέα, πίσω. Ανδρέα. Κάτω, μιλάω λίγο στο τηλέφωνο. Άρχισε το αμάξι να προχωρήσει. Εγώ είμαι 2 φορές και δεν γλιστράω. Και γλίστρες.